Την ώρα που μαγειρεύεις με πελάνε. Την ώρα που μαγειρεύεις. Τι κάνω. Είχε φτιάξει ένας φίλος μου μια τέλεια σαΐτα με από εδώ πίσω φτερά και μου θύμισε αυτή και φτιάξω μια δοντικιά. Τι είναι αυτό, διαστημόπλιο? Σαΐτα. Σαΐτα. Μεγάλη σαΐτα όμως. Είναι όχι και πάρα πολύ μεγάλη, αλλά μεγάλη. Και έχει φτερά, τι είναι Μπαμπά, αυτό? κοίτα τη σαΐτα μου. Θα το κολλήσεις κι εσύ? Θα το κολλήσεις? Πάρε το τύχη κόλλατο. Δεν έχει και πάρα πολύ κόλλα. Κολλάει, τα μικρά αυτά που έχει τα κολλάει. Πού να τα κολλήσει τα μικρά? Το ένα πλάι στο άλλο, να κάνει μια μικρή σαΐτα. Καλά, και με αυτό δεν καταφέρνει τίποτα. Δεν πειράζει. Πρέπει να κλειδώσεις καλά και τότε θα φύγει μια χαρά. Ενώ η δικιά μου νομίζω ότι θα φύγει. Μπαμπά, νομίζω ότι θα πάει καλά. Ναι, και εγώ στον λίγο. Αχ, μου έπασε το ένα φτερό. Θα το ξανακολλήσω. Αλλά αυτή τη φορά πιο καλά κολλημένη. Γιώργο, να ετοιμαζόμαστε να δούμε τι θα